Τώρα αλλάξαμε. Πριν πάθαμε μια ατυχία, είχαμε κάνει ένα υπέροχο βίντεο, αλλά το βλαμμένο μου κινητό έπεσε και το διέγραψε. Τι να κάνει. Τέλος πάντων, όπως θέλουμε να σας πούμε, όπως ήδη γνωρίζετε, η Billy, Silly και Σαμαθά, δυστυχώς λείπει το τρίτο μέλος, αλλά δεν πειράζει. Μικρή απόλυτη. Ναι, θα σας κάνουμε μια performance. Άμα θέλετε να το δείτε, ψάξτε το λεξικό, παραδείγματος. Δεν το θυμάμαι τελικά. Του επόμενου, εγώ πήγα να πω επόμενου. Του πρώτου είναι. Ναι. Ποιο επόμενο. Του πρώτου single μας που θα κυκλοφορήσει τέλος Νοεμβρίου. Ναι, τον Σαμαθά, γιατί ξέρετε, αργότερα μπορεί να γίνουμε άλλα. Μπορεί να γίνουμε ταραραρα. Μπορεί να λέγομαστε crazy bitches. Ναι, οι psychotic bitches. Αυτό. Οι schizophrenic bitches. Και να είμαστε ταμ, τιδαμ, τιδαμ. Λα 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 λα. Και τέλος πάντων, έχετε την αποκλειστικότητα εσείς που είστε στο Facebook να μας δείτε να ρολάρουμε. Live. Με το 1, με το 2, με το 3. Το χάσαμε λίγο, αλλά δεν. Ναι, μπερδευόμαστε. Μεταξύ μας μια παρεούλα είμαστε όλοι μας. Κοίταξε, ήταν μια τυπική πρόβα αυτό. Όσοι είστε στα Λύκεια εδώ πέρα στην Καλυθέα, μπορείτε να κλείσετε από τώρα εισιτήρια κάτω στο comment box. Έτσι, μπράβο. Και να μας δείτε live, να μας πάρετε συνεντεύξεις στα ψώνια. Μόνο με το μάνατζερ μας, έτσι, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Πάντα. Και πιστεύουμε να σας δούμε εκεί πέρα. Θα μου το Peace Δεν το out. βλέπω. Το βλέπεις, έχεις όραμα, Okay. Okay. Bye, bitches. Bye, sex